έφυγαν κανονικά. Τώρα πάει καλά η Γιαννοπούλου. Είναι πολύ κοντά της από το ένα η Μαρκούλη και δίπλα και η Γιαννοπούλου έχει την Μαρκουλίνα, είναι αυτή που θα κερδίσει. Πολύ καλή εμφάνιση της αθλήτριας του Βούσου Έδεσας από τον πρώτο διάδρομο. Θα κάνει 12-0-7. Να τη λοιπόν εδώ η Φανή Μαρκουλή. Ο άνεμος ήταν μείον 0,5. Πολύ καλή εμφάνιση εδώ και τα συγχαρητήρια για την Φανή Μαρκουλή. Ξανά πάλι η κούρσα. Φεύγει καλά από τον πρώτο διάδρομο η Μαρκουλή. Πηγαίνει δυνατά και η Γιαννοπούλου, ενώ πλησίαζε και η Γκαϊδατζή. Όμως η Μαρκουλή φεύγει στα τελευταία μέτρα, δεν έχει κανένα πρόβλημα να πάρει την πρώτη θέση. Ξανά εδώ η πρωταγωνίστρια, νεαρή κιόλας, το 2010